Ο Χριστός έκαμε την μεταμόρφωση με 3 ανθρώπους. Ο Χριστός έκαμε το μυστικό δείπνο με 12 ανθρώπους. Οι αρχαίοι Έλληνες έλεγαν ούκεν το πολλό το άμα είμαστε και πολλοί δεν νομίζουμε ότι είναι και καλό. Εσείς σήμερα μου δώσατε μεγάλη δύναμη, μεγάλο κουράγιο, μεγάλη βοήθεια και κάνω σκέψεις άλλες. Εγώ την Εκκλησία θα συνοηθώ και με τους άλλους επάνω να τους τη δώσω. Πάρτε, σας τη χαρίζω. Κλείστε την, ισοπεδώστε την, κάψτε την. Έχει 12 καμπάνες, οι 12 φωνές των Αποστόλων θα φωνάζουν παντού το έγκλημά τους, τον κανιβαλισμό τους, και πιστεύω στις συνειδήσεις τους και οι ίδιοι δεν θα αισθάνονται καλά. Εγώ όπου πέρασα προσέφερα. Στο σκοτάδι πάντα άναβα ένα σπίρτο για τον καθένα για να βρει το δρόμο του, να μην χάσει το δρόμο του, να μην χάσει το κουράγιο του, τον ενθουσιασμό του, να μην ματαιώσει το πρόγραμμά του και να προχωρήσει, και ιδιαίτερα μέσα στα πανεπιστήμια. Τους ευχαριστώ όλους εκείνους που συνεργάστηκαν μαζί μου να κάνουμε αυτό το έργο. Ας μην είναι εδώ, τα γνωρίζει ο Θεός. Εγώ έχω οικόπεδο και εδώ μέσα να κάνω εκκλησάκι, αλλά και απέναντι εκεί που τα ξέρετε που είναι του μπίτσι στο σπίτι, ακριβώς απέναντι το κράτος μοίρασε κάτι μερίδες στους ακτήμονες τότε, τους γεωργούς, και έδωσε και σε εμάς. Ο πατέρας μου δεν το αξιοποίησε. Εγώ με την αδερφή μου το φύτεψα ελιές και εκεί πέρα ίσως κάνω ένα εκκλησάκι. Όποτε έρχομαι εδώ να λειτουργώ. Ο τίτλος, για να με καταλάβετε, ο τίτλος αυτός είναι τίτλος τιμής τροποντινά. Τιμής ένεκεν που λέμε. Δεν ασκεί κανένα έμπρακτο όπως λένε οι νομικοί, εμπράγματο όπως λένε οι νομικοί, δικαίωμα ή πράγμα. Η αξίωση. Παραδείγματος χάρη, στις Βρυξέλλες στην Ευρώπη έχουμε ένα Αθανάσιο, και αυτός η φοιτητής μου, τον Χατζόπουλο, ο οποίος είναι δεσπότης και φέρει τον τίτλο Αχαΐας, που η Πάτρα, όλο αυτό το μέρος της Πελοποννήσου λέγεται Αχαΐα. Παίρνει καμία απόφαση αυτός τι θα γίνει στην Αχαΐα? Όχι. Απλούστατα μνημονεύει, προσεύχεται και ευχαριστεί τους ανθρώπους. Έτσι είναι στην Εκκλησία. Μου λέει να σε κάνω σαλόνων, να σε κάνω κάτι, μου είπε κάποιον άλλο, κάποια άλλη αρχαία πόλη. Του λέω να με κάνετε τίποτα. Έχω τον τόπο, μου λέω, που τον αγάπησα τόσο πολύ, και θα με κάνετε Ακτίου, Βονίτσης και Στερεάς Ελλάδας. Γιατί? Όλοι τη Ρούμελη, εγώ την επισκέφτηκα τις μεγάλες μέρες, με εκδηλώσεις, με προσκυνήματα, με εκδρομές, με συνέδρια και με τόσα άλλα πράγματα που μας χαρίζει ο πολιτισμός μας. Έχω πάρα πολλούς φίλους και πάρα πολλοί βοήθησαν και στο έργο εδώ για να γίνει. Και γι' αυτό ο τίτλος, μην ανησυχείτε ότι εγώ θα έρθω εδώ και θα σας χωρίσω από τα δεξιά και τα αριστερά, το κέντρο, και δεν ξέρω τι άλλα πράγματα μπορείτε να φανταστείτε. Όχι, αγαπητοί μου. Μια υποχρέωση προσευχής. Το έργο μου είναι αυτό. Όπως ο Κύριος εκεί προσεύχεται μόνος του. Αυτό είναι το έργο μου, και να λειτουργώ. Το μυστήριο της Θείας Ευχαριστίας, όπου είναι 2 ή 3 συνηγμένοι στο εμόν όνομα, είναι εκεί ο Χριστός. Τους ευχαριστώ για αυτή την ημέρα ντροπής που έκλεισαν την Εκκλησία, που έκαναν ό,τι σκοτεινό υπήρχε να με ματαιώσουν, και το είχα να φύγω άπρακτος, να μιμηθώ τον Άγιο Γρηγόριο τον Παλαμά, ο οποίος δεν κατέβηκε στην πόλη του και έφυγε με το ίδιο καράβι, αλλά λέω, ωραίος αυτός ίσιος, το ωραίο σπίτι που έφτιαξε ο πατέρας μου, θα πάω να ταγιάσω με τους φίλους, με τους συνεργάτες, με τους γειτόνους, ο Θεός και ο γείτονας. Και σας ευχαριστώ όλους που ήρθατε. Πότε είδατε εδώ κακό από μένα? Γύρισα όλο τον κόσμο. Ποιος κατήγγειλε κάτι? Ποιος? Πολλές επιθέσεις τύχαμε. Από φίλους, από εχθρούς,
από τον ίδιο τον διάβολο. Πολλές φορές το κακό υπάρχει και μέσα μας. Και ο ίδιος ο κακός ο εαυτός μας μπορεί να μας οδηγήσει στο κακό και στην αμαρτία. Όμως, φυλάξω Κύριε τις εντολές Σου και να με λυτρώσεις από συκοφαντίες ανθρώπων. Ενθυμούμε ένα κήρυγμα του πατρός Βενεδίκτου στο Αγρίνιο που έλεγε στον Πεντεφρή εκεί ότι πως ποιήσω το ρήμα τούτο και αμαρτήσω ενώπιον του Θεού. Πως ποιήσω λοιπόν το ρήμα τούτο, γιατί ο Θεός με βλέπει. Κινούμεθα παντού, ταξιδεύαμε, μοιράζαμε φυλάδια, εργαζόμασταν και σκεπτόμασταν ότι εδώ μας παρακολουθεί ο ίδιος ο Θεός. Και τον Χριστόδουλο και τον νυν Αρχιεπίσκοπο και τον Πατριάρχη μας με ξέρουν, τους ήξερα, τους γνώρισα παντού. Δυστυχώς δεν έκαναν τίποτε. Όχι, δεν με κάναν δεσπότη, όχι, αλλά πέρασαν και ξαναπέρασαν από εδώ. Τους παρακάλεσα και τους ξαναπαρακάλεσα, ελάτε να μας ευλογήσετε το έργο αυτό, και δεν το έκαναν και λυπή. Και γιατί ο Μητροπολίτης Λευκάδας πέθανε. Πήγα με επίσημο πρόσωπο, τον χαιρετήσαμε, χάρηκε και εκείνος έφερε άλλη μαχαιριά. Έπιασε τον Υπουργό από το αυτί και του λέγει μη δώσεις προγράμματα και χρήματα εδώ. Αυτός είναι πανούργος, είναι θρασής και θα κάνει κακό, λέει, το πρόγραμμα. Και ματαιώθηκε και το έργο παρέμεινε. Πού τα έμαθες αυτά, Σεβασμιότατε Ανατόλη? Μου τα είπε ο βοηθός του, αλλά πολύ αργά. Μου λέει να ξέρεις τους πραγματικούς εχθρούς. Να ξέρεις, λέει, τι κακό έκαμε αυτός ο άνθρωπος πίσω από τις πλάτες. Λοιπόν, όλα αυτά άμα τα συγκεντρώσεις θα δείτε ότι ήταν και πολύ ότι κάθισα 60 χρόνια με αυτούς τους ανθρώπους. Γι' αυτό λοιπόν τους εγκατέλειψα, γιατί με κορόιδευαν. Και προσευχηθείτε σε αυτό το διακόνιο που αυτή η μικρή ομάδα του Αυξεντίου άνοιξε την πόρτα της. Ήμουν όπως ο κουρασμένος διαβάτης, ο πονεμένος άνθρωπος, ο χτυπημένος από τους φίλους, και μου άνοιξαν την πόρτα και με έκαναν αρχιερέα. Χάρηκα, κοιμάμαι ήρεμα, ηρέμησα, πήρα δυνάμεις να προχωρήσω παραπέρα και θα προχωρήσω και θα φτιάξω άλλη εκκλησία εδώ, όχι για να σας χωρίσω εδώ, για να προσέχουμε και αν θέλετε κι εσείς να σταυροκοπιέστε. Δεν θέλετε, ο Χριστός ορίστε. Η πιο μεγάλη αρχιερατική προσευχή είναι εκεί. Αυτόν μιμούμεθα, αυτόν ακολουθούμε, αυτόν κηρύττουμε και καταδικάζουμε τον δεσποτισμό της Ελλάδας που δεν σέβεται τίποτε. Επισκέφθηκε την εκκλησία μας, επισκέφθηκε η αυτού αγιώτης ο Πάπας την Ελλάδα. Οι περισσότεροι καθηγητές πανεπιστημίου, δεσποτάδες και παπάδες έφαγαν ψωμί στην Καθολική Εκκλησία. Πήραν υποτροφίες, πήραν διπλώματα, έγιναν καθηγητές πανεπιστημίων, τους βοήθησαν στις οικογένειές τους και όταν ήρθε ο Πάπας αντί να πάρουν μια εικόνα, να του πούν ευχαριστούμε Άγιε Πατέρα, αντί να ανοίξουν ένα ναό και να του πούν πέρασε και εσύ μέσα να ανάψεις ένα κεράκι, έτσι εμείς είμαστε, τον πήγαν στον Ιερό Βράχο της Ακρόπολης και ούτω καθεξής. Δεν έχουν καρδιά, δεν έχουν ψυχή για τίποτε. Ο Μακάριος στα Μουλαχτά η παιδί ήθελε να γίνει πρόεδρος, δεσπότης κι αυτός, δεν άκουγε κανέναν, ούτε βασιλείς ούτε πρωθυπουργούς. Τάχτηκε δήθεν στο άρμα των αδεσμεύτων και έλεγε θα της τα ψάλει της Τουρκίας, θα της τα πει της Τουρκίας και θα δείτε και θα κάνουμε και τα έκαμε θάλασσα. Σας το λέω αυτό, ξέρετε γιατί? Ενώ ήταν παπάς, πήγαινε στην κομμουνιστική Κίνα και ζητούσε να τον βοηθήσουν. Πήγαινε τότε στην κρατεά Σοβιετική Ένωση
που είχαν απορρίψει την Εκκλησία και ζητούσε να τον βοηθήσουν. Στον Άγιο Πατέρα δεν πήγε. Ξέρετε γιατί? Γιατί εκείνος ήξερε τι γίνεται και θα τον έβαζε στον ίσο δρόμο. Ο ίσος δρόμος ποιος ήταν? Να ηρεμήσει, να καθίσει ήσυχα και σιγά σιγά. Έτσι ήταν το καθεστώς. Όπως και η Μάλτα έγινε ανεξάρτητο κράτος χωρίς πολεμοφόδια, χωρίς συνεδριάσεις, έτσι θα γινόταν και η Κύπρος. Αλλά επειδή την είχε ένας δεσπότης, τα έκαμε θάλασσα. Η Ελλάδα πριν αναλάβουν οι δεσποτάδες τη διοίκηση ήταν από την Κριμαία έως την κάτω Ιταλία. Σε όλα τα μήκη και τα πλάτη της Μεσογείου μιλούσαν ελληνικά. Μέχρι τον 7ο αιώνα όλη η Ευρώπη ευαγγελιζόταν ελληνικά. Οι Πάπες γράφαν τα μηνύματά τους στα ελληνικά. Η Θεία Λειτουργία γινόταν στα ελληνικά. Και άρχισαν όλα αυτά τα οποία έκαναν οι Βυζαντινοί και γι' αυτό κατέρευσαν. Και γι' αυτό πλέον καταστράφηκαν. Δεν είναι μόνο τα λέω εγώ, αλλά τα έλεγε και ο μακαριστός πατέρας Ιωάννης Ρωμανίδης, ότι το Βυζάντιο βούτυξε στην καταστροφή από την ασέβειά του. Ποιος έκανε κομμάντο? Οι δεσποτάδες. Οι δεσποτάδες χθες κλείσαν την Εκκλησία να μην λειτουργήσω εγώ. Δεν λειτουργήσα. Τι έγινε? Οι περισσότεροι Απόστολοι μπήκαν στις φυλακές. Όταν ο Χριστός ανέλαβε το δημόσιο βίο και πήγε στη συναγωγή, τον πέταξαν έξω λίγο, λέει το Ευαγγέλιο εκεί, να πέσει στον κρεμό. Δεν πειράζει. Τους ευχαριστώ για τα αισθήματα. Αλλά εγώ θα εργαστώ και θα φωνάξω για το χωρισμό εκκλησίας κράτος, όπως είναι σε όλα τα πολιτισμένα κράτη, σε όλο τον κόσμο η εκκλησία χωρισμένη και να τη διοικούν οι λαϊκοί και θα περάσουμε όλοι καλύτερα. Όλοι καλύτερα και δεν θα υπάρχει κανένας πόνος και καμιά ανάγκη. Σας ευχαριστώ και σας συγχαίρω. Περάστε, έλα κύριε, ελάτε.